Σήμερα, μέρα Παρασκευή, θα δούμε τις μεταγραφές που έχει κάνει ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός φέτος. Θα δούμε τη κάθε μεταγραφή ξεχωριστά. Θα σας πω τα αρνητικά και τα θετικά του κάθε παίχτη. Στο τέλος θα προσπαθήσω να βαθμολογήσω την κάθε μεταγραφή και θα σας πω αν οι μεταγραφές πέτυχαν ή αν είχαμε κάποια παλτά. Είμαι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος ή για όσους με ξέρετε Λάζος. Είστε στο κανάλι του Low Post Media, γι' αυτό κάντε like, subscribe και share αυτό το βίντεο και εμείς ξεκινάμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε τη σύγκριση Αταμάν και Μπαρτζόκα διαπίστωσα ότι οι χρήστες του Low Post Media έχετε βγάλει τα οπαδικά σας γυαλιά και παρακολουθείτε το μπάσκετ με τελείως αντικειμενική ματιά. Διάβασα τα σχόλια και παρατήρησα ότι οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού παραδέχονται τον Αταμάν που ξέρει να διαβάζει καλύτερα το παιχνίδι, που έχει καλύτερη διαχείριση, κάνει καλύτερα τις αλλαγές και σίγουρα είναι πιο αποτελεσματικός. Από την άλλη πλευρά, οι φίλαθλοι του Παναθηναϊκού παραδέχτηκαν ότι ο Ολυμπιακός όντως παίζει πιο όμορφο μπάσκετ. Υπήρχαν βέβαια κάποια οπαδικά σχόλια, αλλά αυτά ήταν η μειοψηφία. Και πραγματικά πρώτη φορά θα πω μπράβο στον εαυτό μου. Ας μην καθυστερήσουμε άλλο και ας περάσουμε στο πρώτο μας παίχτη. Όμερ Γιουρτσεβέν. Αυτός ο παίκτης παίζει στη θέση 5, center. Για μένα είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνω αυτή την ανάλυση γιατί αυτή τη θέση τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Ο Όμερ δεν είναι ένας ψηλός που παίζει ένας-ένας, δεν είναι δηλαδή αυτός που θα κάνει dominate, θα πάρει την μπάλα με πλάτη και ένας-ένας, κόλο-κόλο, θα μπει μέχρι το καλάθι. Ωστόσο είναι ένας ψηλός που παίζει in and out. Παίζει πολύ καλά το pick and roll, μπορεί να κάνει pop-out αλλά και να κάνει dive μέσα, πιάνει τις μπάλες πολύ ψηλά και κάνει alley-oop. Είναι πάρα πολύ αθλητικός. Φανταστικό στην άμυνα, κόβει πολύ καλά τις μπάλες, πολύ καλό στο επιθετικά rebound, φανταστικό δεξί hook, καθώς και το αριστερό το hook δεν είναι άσχημο. Μάλλον έχει διαβάσει το βιβλίο που έχω γράψει, το Hook Shot. Το βιβλίο το συνιστώ είτε για τους προπονητές που θέλουν να διδάξουν, είτε για τους παίκτες που θέλουν να μάθουν και να βελτιωθούν στην ατομική τους προπόνηση. Εκτός από το hook, έχει πάρα πολύ καλό τελείωμα και πολύ γρήγορο το τελείωμα. Πιάνει την μπάλα και χωρίς να την κατεβάσει, κάνει γρήγορα τελείωμα. Είναι μια λεπτομέρεια την οποία δεν την έχουν όλοι υψηλοί και βοηθάει και είναι πάρα πολύ καλή στο πάρε βάλε. Παίρνεις μια assist, παίρνεις την μπάλα και τελειώνεις κατευθείαν. Είναι ένας παίκτης που ταιριάζει τέλεια στο Παναθηναϊκό. Ο Αταμάν πρέπει να έχει μελετήσει για να πάρει αυτόν τον παίχτη, γιατί η αδυναμία του στο να παίξει ένας-ένας δεν το χρειάζεται, γιατί η μπάλα του δεν θα καταλήξει ποτέ σε αυτόν. Ωστόσο, στο πάρε βάλε, δηλαδή θα δημιουργούν οι άλλοι γι' αυτό και αυτό θα παίρνει και θα βάζει τα καλάθια, ταιριάζει ιδανικά. Γι' αυτό, για αυτή τη συγκεκριμένη μεταγραφή, τον Αταμάν το βάζουμε άριστα. Σάσα Βεζέκοφ. Ίσως από τα καλύτερα τεσσάρια, ένας από τους καλύτερους παίχτες με κίνηση χωρίς μπάλα στην Ευρώπη. Είναι ο παίχτης που για κάθε τρίπλα βάζει τους περισσότερους πόντους. Μην ρωτήσετε που το ξέρω, σίγουρα δεν τους μέτρησα εγώ, υπάρχει τέτοιο στατιστικό. Άσε ρε πονηρέ. Όντως υπάρχει ένα στατιστικό το οποίο μετράει πόσους πόντους βάζει ο παίχτης ανά μία τρίπλα και σε αυτό ο Σάσα είναι ο top. Pick and roll, short roll, θυμάστε το short roll από το βίντεο με το Πρίτεζι όπου κάνει το pick and roll και μπαίνει κάπου στο ενδιάμεσο, pick and pop και σίγουρα offensive rebound. Και τώρα θα πρέπει να βρούμε ένα αρνητικό. Για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να είναι τραβημένα από τα μαλλιά. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μέτριο στην άμυνα και αυτό πάλι αν ψάξουμε σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Γενικά με τέτοιους παίκτες οι οποίοι ξέρουν καλά τα βασικά, μπορούν να κινηθούν χωρίς την μπάλα, δεν μπορείς να πέσεις έξω. Γι' αυτό ο Μπαρτζόκας σε αυτή τη μεταγραφή παίρνει άριστα. Έβαν Φουρνιέ. Αν με το Σάσα παίρνει άριστα, εδώ είναι κάπου κοντά στη βάση. Αναμφισβήτητα, ο Έβαν είναι πάρα πολύ καλός παίκτης, είναι leader, αλλά τίθεται υπό αμφισβήτηση αν θα μπορέσει να προσαρμοστεί στο παιχνίδι του Γιώργου Μπαρτζόκα. Ο Φουρνιέ έχει πολύ καλό mid-range shot. Στην ουσία όμως δεν κάνει shoot, αλλά κάνει ένα floater και μάλιστα αυτό το floater το κάνει πολύ καλά και μπορεί να τελειώσει και δεξιά και αριστερά. Τώρα ο Φουρνιέ είναι πάρα πολύ καλός στο shoot 3 πόντων. Σε όλη του καριέρα σουτάρει με ένα ποσοστό 40%. Ωστόσο, αν διαβάζεις και είσαι λίγο πιο προσεκτικός, θα παρατηρήσεις ότι στη τελευταία του σεζόν είχε μόλις 27%. Και άμα κάνεις μια πιο βαθιά ανάλυση που κάναμε εμείς στο Low Post Media, απομονώσαμε όλα τα τρίποντα που γίνανε μετά το pick and roll. Και διαπιστώσαμε ότι σε αυτό το συγκεκριμένο shoot είχε μόλις 15%. Βέβαια γι' αυτό υπάρχει λύση. Ή θα κάνουν οι άλλοι pick and roll και αυτός θα κάνει spot up
shoot, δηλαδή δεν θα παίζει ο ίδιος καθόλου pick and roll ή απλώς θα κάθεται στο πάγκο. Επίσης, ένα άλλο αρνητικό είναι ότι δεν είναι καθόλου καλός αμυντικός. Και όταν λέμε δεν είναι καθόλου καλός αμυντικός, το λέμε πολύ ευγενικά για να μην το πληγώσουμε. Ο Φουρνιέ είναι πάρα πολύ καλός παίκτης, αλλά είναι ένα ερωτηματικό αν θα μπορέσει να προσαρμοστεί στο πειθαρχημένο παιχνίδι του Μπαρτζόκα. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Γράψτε μου στα σχόλια τι πιστεύετε εσείς, αν θα μπορέσει ο Μπαρτζόκας να τον εκμεταλλευτεί και αν ο Φουρνιέ θα μπορέσει να προσαρμοστεί στο παιχνίδι του Ολυμπιακού. Λορέντζο Μπράουν. Πολύ καλός παίχτης, φανταστικό διάβασμα στο pick and roll και πολύ καλός floor manager. Τι είναι, τι είπα, τι είναι. Floor manager είναι αυτός που διαβάζει πολύ καλά τους συμπαίκτες του και ξέρει πού ακριβώς να δώσει την μπάστα. Είναι πολύ καλός στο ελεύθερο παιχνίδι, αλλά εδώ τίθεται ένα ερώτημα. Γιατί το πήρε ο Αταμάν? Ήδη η περιφέρειά του είναι υπερφορτωμένη, έχει αντίστοιχο παίχτη τον Σλούκα και είναι ζήτημα αν θα μπορέσουν να χωρέσουν όλοι αυτοί οι παίκτες σε μια ομάδα. Αν να βαθμολογήσουμε αυτή τη μεταγραφή, σίγουρα θα τα βάζαμε άριστα εδώ στον Αταμάν. Τώρα πείτε μου εσείς, γράψτε μου στα σχόλια τι πιστεύετε εσείς, αν θα ταιριάξει ένας τέτοιος παίκτης στο ρόστερ του Αταμάν και του Παναθηναϊκού και εμείς περνάμε στο επόμενο. Κέναν Evans. Ο Evans είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Όταν κάναμε την ανάλυση για τον Evans, διαχωρίσαμε όλες τις φάσεις του και πρώτο έρχεται το pick and roll και μετά αμέσως είναι το isolation. Και θα σας πω γιατί αυτό μπορεί να μην είναι και το καλύτερο. Το isolation, αν το θυμάστε από την προηγούμενη ανάλυση, είναι όταν παίρνει ο παίκτης την μπάλα, κάνει με το χέρι τους υπόλοιπους να φύγουν και ορμάει πάνω στο καλάθι. Αυτό άμα το κάνει με τον Μπαρτζόκα θα έχουμε... Παναγία, δεν θα τη ξαναβρήσεις! Παναγία! Είναι καλό στο pick and roll, αλλά εδώ τίθεται πάλι ένα ερώτημα. Γιατί ο Μπαρτζόκας δεν θέλει μετά το pick and roll κάποιος να τελειώνει το παιχνίδι του, αλλά θέλει μετά το pick and roll να βγάζει την μπάλα έξω. Αν θυμάστε, το ίδιο πρόβλημα είχε και με τον Σλούκα και ίσως για αυτό το λόγο ο Σλούκας και μετακόμισε στο Παναθηναϊκό. Και εδώ είναι ένα ζήτημα κατά πόσο όλο αυτό μπορεί να προσαρμοστεί μαζί. Εδώ μπορεί να έχουμε ένα δώρο-άδωρο. Αν να βαθμολογήσουμε για αυτή την κίνηση του Γιώργο Μπαρτζόκα, θα το βάλαμε κάπου πάνω από τη βάση. Πριν περάσουμε στο τελευταίο μας παίκτη, μια σύντομη ανακοίνωση. Έχουμε σκεφτεί με την ομάδα μας στο Low Post Media ότι θα θέλαμε να φιλοξενήσουμε και άλλους YouTuber ή bloggers σε αυτό το κανάλι. Γι' αυτό, αν πιστεύετε ότι μπορείτε να φτιάξετε content το οποίο να ταιριάζει στη φιλοσοφία μας, στείλτε το στο email στην επεξήγηση αυτού του βίντεο. Σέντι Όσμαν. Και τώρα ο Σέντι Όσμαν μπορούμε να πούμε ότι είναι φανταστικός στο ευνηδιασμό, πάρα πολύ αθλητικός, ένας ψηλός γκάρ. Πολύ καλό σουτέρ, βέβαια όλα τα σουτ είναι από spot up, πιάνει την μπάλα και σουτάρει. Σουτάρει με καλό ποσοστό, ωστόσο τα σουτ του είναι πολύ αργά. Θα πιάσει την μπάλα, θα την κοιτάξει και θα σουτάρει. Και αυτό μπορεί να είναι πρόβλημα για το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Θεωρητικά με το ύψος του και για τη θέση του θα μπορούσε να παίξει και post. Ωστόσο, είδα τα τελευταία του παιχνίδια και δεν είδα να παίζει με πλάτη ούτε μια επίθεση. Εδώ, αν ήταν να βαθμολογήσουμε το Αταμάν για αυτή την επιλογή, θα το βάζαμε κάπου πάνω από τη βάση και θα ήμασταν αρκετά δίκοι. Παίρνουμε το γάτο γιατί δεν μπορούσε να ησυχάσει και είχαμε ένα πρόβλημα με τον ήχο. Πρόσεξε, θα πεις. Εδώ ο Αταμάν θα έχει ένα πρόβλημα στο να κρατήσει τις ισορροπίες. Ωστόσο, ξέρουμε ότι αυτό είναι το δυνατό του σημείο. Από την άλλη πλευρά, ο Μπαρτζόκας θα έχει πρόβλημα στο να προσαρμόσει αυτούς τους παίκτες στη δικιά του φιλοσοφία. Και αυτό δεν είναι από τα δυνατά του σημεία. Το θετικό είναι ότι και στις δύο περιπτώσεις έχουμε πάρα πολύ καλό ταλέντο και οι παίχτες μπορούν να δείξουν φανταστικό μπάσκετ. Γι' αυτό το αν θα πετύχει η κάθε μεταγραφή και αν θα μπορέσουν να προσαρμοστούν οι παίχτες στις ομάδες τους, θα μας το δείξει ο χρόνος. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αν θα θέλετε περισσότερες τέτοιες αναλύσεις, γράψτε στα σχόλιά σας και να θυμάστε ότι το μπάσκετ είναι απλό. Απολαύστε το!